Η Κίνα ετοιμάζει ένα νέο σχέδιο για την αντιμετώπιση μιας πιθανής πρόσκρουσης αστεροειδών στη Γη. Προς το παρόν δεν είναι διαθέσιμες όλες οι λεπτομέρειες για αυτό το project, αλλά αυτό που είναι ξεκάθαρο είναι ότι η Κινεζική Εθνική Διαστημική Διοίκηση εργάζεται σε ένα επίγειο και διαστημικό σύστημα που θα μπορούσε να παρατηρεί τους αστεροειδείς και να προειδοποιεί έγκαιρα σε περίπτωση που κρίνει ότι ένας αστεροειδής θα μπορούσε να προσκρούσει και να απειλήσει τη Γη. Επιπλέον, οι Κινέζοι ειδικοί σχεδιάζουν να αναπτύξουν μία μέθοδο για να αποτρέψουν αυτές τις πιθανές προσκρούσεις. Ο Υπουργός Άμυνας της χώρας είπε συγκεκριμένα ότι θα πραγματοποιήσουν οι ίδιοι μια σύγκρουση για να βγάλουν έναν απειλητικό αστεροειδή από την τροχιά του, ώστε να μην καταλήξει στη Γη. Προς το παρόν, το μόνο project που στοχεύει σε κάτι αντίστοιχο είναι η αποστολή Double Asteroid Redirection Test ή DART, μια πρωτοβουλία που αναπτύχθηκε από την NASA και το Πανεπιστήμιο John Hopkins. Η αποστολή DART έχει εκτοξεύσει έναν ειδικά σχεδιασμένο πύραυλο για να αλλάξει την πορεία ενός αστεροειδούς. Στόχος είναι να χτυπήσει ο πύραυλος τον αστεροειδή με αρκετή ταχύτητα, ώστε να αλλάξει την κατεύθυνσή του. Η αποστολή εκτοξεύτηκε τον περασμένο Νοέμβριο και αναμένεται να πέσει στο στόχο της τον φθινόπωρο του 2022. Η NASA θεωρεί ότι οι αστεροειδείς διαμέτρου 140 μέτρων ή και μεγαλύτερης θα μπορούσαν να αποτελέσουν σημαντικό κίνδυνο για τον πλανήτη μας. Κάτι ακόμα μεγαλύτερο, πάνω από 300 μέτρα σε πλάτος, θα μπορούσε να καταστρέψει μια ολόκληρη ήπειρο. Μπορεί κανείς να φανταστεί τι θα συνέβαινε με έναν ακόμα μεγαλύτερο αστεροειδή. Ωστόσο, ακόμη και οι μικροί αστεροειδείς έχουν τη δυνατότητα να προκαλέσουν ζημιά. Και υπάρχουν πολλοί από αυτούς εκεί έξω. Ωστόσο, πέρα από την αποστολή DART της NASA, έχουν προταθεί και άλλες ιδέες για την αντιμετώπιση των απειλητικών αστεροειδών. Μία πρόταση που έγινε από ερευνητές από το National Space Science Center της Κίνας το 2021 ισχυρίστηκε ότι η χρήση 23 πυράβλων Long March 5, μερικών από τους μεγαλύτερους πυράβλους της Κίνας, θα μπορούσε ενδεχομένως να είναι αποτελεσματική στην αλλαγή της τροχιάς ενός αστεροειδούς. Η ανακοίνωση του νέου σχεδίου αντιμετώπισης αστεροειδών της Κίνας είναι σύμφωνη με πολλές από τις φιλοδοξίες του Πεκίνου σχετικά με το διάστημα. Η χώρα φιλοδοξεί να γίνει διαστημική δύναμη έως το 2030 και έχει ήδη εκτοξεύσει επιτυχώς ανιχνευτές για να εξερευνήσει τον Άρη, ενώ έγινε η πρώτη χώρα που προσγείωσε διαστημικό σκάφος στη μακρινή πλευρά της Σελήνης. Επί του παρόντος, η Κίνα δημιουργεί επίσης τον δικό της διαστημικό σταθμό σε τροχιά.